Γεια σου μικρή ψυχούλα, είμαι η πριγκίπισσα Ψή και καλώς ήρθες στο δεύτερο παραμύθι για καληνύχτα. Αν βλέπεις αυτό το βίντεο νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πας για νάνι, αλλά πριν πας για νάνι ήρθε η ώρα να σου αφηγηθώ ένα πολύ ωραίο παραμύθι για καληνύχτα. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μαγικό δάσος, ζούσε ένα μικρό σκυλάκι που το λέγανε Μπούμπης. Ο Μπούμπης αγαπούσε πολύ να τρέχει στα λιβάδια, να παίζει με τα παιδάκια και γενικά να παίζει με τα άλλα ζωάκια. Ήταν το πιο φιλικό σκυλάκι του δάσους. Όμως το βράδυ που όλα ησύχαζαν στο δάσος, ο Μπούμπης ένιωθε πολύ μόνος του. Ένα βράδυ λοιπόν που ο Μπούμπης καθόταν και κοίταζε το φεγγάρι, άκουσε έναν περίεργο ήχο. Χου, άκουσε. Έτσι λοιπόν ο Μπούμπης σήκωσε το κεφάλι του και είδε πάνω σε ένα κλαδί του δέντρου μία κουκουβάγια. «Γεια σου», της είπε το σκυλάκι. «Ποιος είσαι?» «Είμαι η Σοφία, η κουκουβάγια». «Εσύ ποιος είσαι?» απάντησε η κουκουβάγια. «Είμαι ο Μπούμπης. Τι κάνεις μόνη σου εκεί πάνω?» την ρώτησε. Η κουκουβάγια γέλασε και του απάντησε. «Δεν είμαι μόνη μου, είμαι νυχτοπούλη. Και τα νυχτοπούλια μας αρέσει να κοιτάμε τα αστέρια τη νύχτα και να πετάμε». Ο Μπούμπης παραξενεύτηκε και της είπε «Εγώ, μ' αρέσει να παίζω την ημέρα, το βράδυ βαριέμαι. Θέλεις να γίνουμε φίλοι?» Η κουκουβάγια δεν δίστασε και αμέσως απάντησε «Φυσικά και να γίνουμε φίλοι. Θα σου λέω εγώ ιστορίες το βράδυ και εσύ θα μου λες τι γίνεται την ημέρα». Και έτσι έγινε. Όταν όλο το δάσος το βράδυ κοιμότανε, ο Μπούμπης και η Σοφία συναντιόντουσαν κάτω από ένα μεγάλο πλάτανο και λέγανε ιστορίες. Ο Μπούμπης μιλούσε για τα παιχνίδια του στη Σοφία και η Σοφία του έλεγε για τα αστέρια και τα μυστικά της νύχτας. Έτσι, ο Μπούμπης και η Σοφία γίνανε οι καλύτεροι φίλοι και δεν είχε καμία σημασία που ο ένας αγαπούσε την ημέρα και ο άλλος τη νύχτα. Και έτσι μάθανε πως η αληθινή φιλία δεν κοιτάζει τις διαφορές, αλλά κοιτάζει τον τρόπο που μπορείς να είσαι ένας φίλος με κάποιον άλλον. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα! Και τώρα γλυκιά ψυχούλα, ήρθε η ώρα να πας για ύπνο. Κάνε like και subscribe για να δεις το επόμενο παραμύθι για καληνύχτα. Γεια!